κύριοι, γεια σας. Είναι ειδήσεις των 9 από το Ραδικείο Ράδιο με τον Άρη Καψονδημητρίου. Επίθεση στο Πεντάγραμμο έκαναν αγανακτισμένοι οικοδόμοι. Επιτέθηκαν στη γνωστή αηδό Στέλλα Μπεζαντάκου. Οι απεργοί ήθελαν να διαμαρτυρηθούν για τις πρόσφατες εκτελέσεις τραγουδιών όπως το «Μη βροντοχτυπάς χάντρες» και «Λιθαράκι λιθαράκι» από την γνωστή τραγουδίστρια. Όπως ανακοίνωσε ο εκπρόσωπος τύπου της, η νεαρή καλλιτέχνης είναι καλά στην υγεία της, αν και τρομαγμένη από το περιστατικό. Την αρχή της αξιοποίησης της δημόσιας περιουσίας ανακοίνωσε ο Υπουργός Ανάπτυξης Κωστής Χατζηδάκης. Όπως είπε ο Υπουργός στο ραδιόφωνο μας, ο γνωστός σάτυρος που πρωταγωνιστεί σε πολλά καρποστάλ με εμφανείς σεξουαλικές διαθέσεις θα ενοικιαστεί σε εταιρεία που παρασκευάζει γνωστά σκευάσματα για τη αισθητική υποβοήθηση. Το σλόγγαν της καμπάνιας θα είναι «Για να σου γίνει πέτρα δεν χρειάζεται να σε άγαλμα». Κάθετα αντίθετο είναι το συνδικαλιστικό όργανο των αγαλμάτων, ενώ η εκπρόσωπός του, κυρία Νίκη της Αμοθράκης, προανήγγειλε κινητοποίησης. Μετά από την ισοπεδωτική ήττα που δέχτηκε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας στις δεύτερες εκλογές, πληροφορίες λένε πως υπάρχουν παρασκηνιακές δημόσεις για το διάδοχο της Αλέκας Φοβαρίγα. Πρώτος υποψήφιος, σύμφωνα με ασφαλείς πληροφορίες, είναι ο Γιώργος Παπαδάκης. Όχι! Σύννεφα πολέμου στην περιοχή μας, καθώς ήδη από την προηγούμενη εβδομάδα έχουν αρχίσει εχθροπραξίες ανάμεσα σε Τουρκία και Σύριο. Αγανακτισμένοι οι Έλληνες του Συρίου από τις συνεχείς παραβιάσεις των τουρκικών αεροπλάνων έστειλαν 10 κοσμοσφαίρες για να διασφαλίσουν την εθνική ασφάλεια της Ελλάδας. Διαμεσολαβητής ανάμεσα στο ελληνικό κράτος και στη Διαπλανητική Ομοσπονδία Συρίου ήταν ο Δημοσθένης Γιακόπουλος, που δήλωσε: «Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμβολο αιώνιο. Αν ξυπνήσεις μόνο μιας, θα έρθει ανάποδα ο Ντουνιάς». Συγγνώμη. Λίστα με 547 συνταξιούχους του ΟΓΑ οι οποίοι έβαλαν πετρέλαιο θέρμανσης σε ελέγχητος ΔΟΕ. Σύμφωνα με τον Γιάννη Στουρνάρα, πρόκειται για καραμπινάτη περίπτωση φοροδιαφυγής, καθώς δεν υπάρχει περίπτωση με τη σύνταξη που παίρνουν να τους περισσεύουν για να βάλουν πετρέλαιο. Σήμερα στην εκπομπή της Όλγας Χατζηνικολάου, ο πρώην Πρωθυπουργός Γιώργος Παπανδρέου αποκαλύπτει: «Με έριξε το διεθνές κεφάλαιο. Ο Λουκάς Παπαδήμος είναι άνθρωπος των τραπεζών», ενώ συμπλήρωσε: «Η ρίση σοσιαλισμός ή βαρβαρότητα είναι επίκαιρη σήμερα στον πλανήτη μας όσο ποτέ άλλοτε». Στις αθλητικές ειδήσεις, ο πρόεδρος του ΣΑΕΚ, κ. Ανδρέας Δημητρέλος, ζήτησε προσωπικά από τον δικέφαλο αετό να βολιδοσκοπήσει τις προθέσεις του μαρμαρωμένου βασιλιά για να αναλάβει την τεχνική ηγεσία της Ένωσης. Ο καιρός. Ο καιρός θα είναι σκατά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Μικρόφωνο και πάλι σε Διόμορφους.